Χαίρετε, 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 καλησπέρα σας. Απόψε είμαι στην ευχάριστη, τυχερή, lucky θέση, όπως γράφει και το μπλουζάκι μου, να σας διασκεδάσω, αναλύοντας την απάντηση ενός ανθρώπου, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με το κανάλι μας, αλλά χθες έλαβε το βίντεο που ανέβηκε στις 8, που είχε θέμα τίτλο «Τι ρωτάμε στην αρχή μιας γνωριμίας για να αποφύγουμε τυχόν παίχτη ή παίχτρια», την απάντηση που έδωσε σε μια φίλη που του έστειλε το βίντεο να το δει. Λοιπόν, εννοείται ότι διαφυλάττω πλήρως τα προσωπικά στοιχεία της φίλης που μου έστειλε την επιστολή, το email, και εννοείται ότι κανείς δεν μπορεί να ξέρει ποιος είναι αυτός ο τύπος. Αγαπημένη Θέκλα, γεια σου. Έστειλα σε κάποιον που έχει εκδηλώσει ερωτικό ενδιαφέρον για μένα το παρακάτω vlog. Δηλαδή το vlog, τι ρωτάμε στην αρχή μιας γνωριμίας για να αποφύγουμε έναν παίχτη ή μια παίχτρια. Σου παραθέτω τη γραπτή προς εμένα απάντησή του και σε παρακαλώ πολύ να τη σχολιάσεις. Λοιπόν, έστειλε το βίντεο στον τύπο, στον κύριο αυτό, και της έγραψε. Της απάντησε. Μου άρεσε πολύ. Ευχαριστούμε που σας άρεσε το βίντεο μας. Θεωρώ ότι είναι ότι είμαι στη σωστή κατεύθυνση, διότι κάπως έτσι ξεκάθαρα τα έχω στο μυαλό μου. Αλλά! Το email ξεκινά από το αλλά. Δηλαδή ο άνθρωπος είδε το βίντεο, ένιωσε, θεώρησε ότι είναι στη σωστή κατεύθυνση, γιατί κάπως έτσι τα έχει και αυτό στο μυαλό του, αλλά είναι μια ορθολογιστική προσέγγιση στις σχέσεις των ανθρώπων και ως τέτοια στερείται στοιχεία συναισθημάτων. Η δική μου προσέγγιση είναι ορθολογιστική και ως ορθολογιστική, κατά τη γνώμη του κυρίου αυτού, στερείται στοιχεία συναισθημάτων. Θα μου πεις ότι τα συναισθήματα είναι το δεύτερο στάδιο. Ή θα πρέπει να είναι το δεύτερο στάδιο μιας γνωριμίας. Όχι. Ούτε εγώ θα σου πω, ούτε η φίλη αυτό θέλει να σου πει. Εάν παρακολουθούσες το κανάλι μας και αν γνώριζες τις απόψεις μου, που δεν φταίσεις που δεν τις γνωρίζεις ή που δεν παρακολουθείς το κανάλι μας, θα είχες εις γνώσεις σου ότι λέω πάντοτε ότι χωρίς ερωτική έλξη δεν εννοείται καν απαρχή ερωτικής σχέσης. Πόσο μάλλον ερωτική σχέση. Εννοείται ότι πρώτα υπάρχει έλξη. Πρώτα υπάρχει μια ερωτική έλξη για να βγούμε με κάποιο ραντεβού ή για να συνομιλήσουμε με κάποιον φλερταριστικά. Διαφορετικά δεν υπάρχει νόημα και λόγος. Τα συναισθήματα δεν είναι το δεύτερο στάδιο. Τα συναισθήματα είναι το πρώτο στάδιο, η έλξη δηλαδή, τα πρώιμα συναισθήματα, τα οποία είτε τα αφήνουμε να αναπτυχθούν, τους επιτρέπουμε να αναπτυχθούν επειδή νιώθουμε ασφάλεια να αναπτυχθούν, είτε τα κόβουμε για να μην πονάμε πολύ νωρίς. Όσο πιο νωρίς κόψεις τα συναισθήματα, τόσο λιγότερο πονάς. Πρώτο και κυριότερο είναι το ξεκαθάρισμα του τι θέλει ο καθένας από αυτή τη σχέση. Σωστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου λες ότι το κόβεις. Σωστή. Ευχαριστώ. Νιώθω δικαιωμένη. Θα ήθελα όμως να μπει και στα συναισθήματα, σε αυτό που λέμε έλξη, και αν αυτό μπορεί να ελεγχθεί απόλυτα ορθολογιστικά. Τα συναισθήματα ελέγχονται ορθολογιστικά εάν τα προλάβεις νωρίς. Γι' αυτό κάναμε αυτό το βίντεο. Προτού κολλήσεις, προτού εξαρτηθείς, προτού γίνεις πιθανώς συνεξαρτώμενος, προτού παίξει με το μυαλό σου ο παίχτης, προτού σου κάνει gaslighting. Έτσι είναι, είμαι ερωτικά, λέω στον κύριο ότι έχω γράψει διάφορα βιβλία γύρω από τις ερωτικές σχέσεις. Γράφω και τώρα ένα βιβλίο σε σχέση με τον έρωτα. Το τελευταίο μου βιβλίο που κυκλοφόρησε πέρσι από τις εκδόσεις Ψυχογιός έχει τον τίτλο «Ψυχολογικός πόλεμος» και εκεί μέσα μιλάω και για τη συνεξάρτηση και για το gaslighting. Γιατί gaslighting μυρίζει η απάντησή σας, χωρίς να μπορεί να είμαι σε θέση να σας κάνω διάγνωση φυσικά, γιατί δεν σας έχω δει προσωπικά και απλώς σχολιάζω τα σχόλια που κάνατε για μένα. Εγώ θεωρώ ότι τα συναισθήματα μας δεν τα ελέγχουμε, τα συναισθήματα μας είναι αυθόρμητα και η διαφορά που έχουμε εμείς από τα ζώα οι άνθρωποι είναι ότι μπορούμε να εξασκήσουμε τη λογική πάνω στα συναισθήματα μας εάν είμαστε αρκετά ψυχοσυναισθηματικά όριμοι. Εάν είμαστε ψυχοσυναισθηματικά ανώριμοι όμως, λειτουργούμε στιχτωδώς. Γουστάρω ένα πρόσωπο, πάω. Μου σηκώνεται, τον πήγω. Έτσι, δηλαδή, έχετε δει γάτες όταν ζευγαρώνουν, ξέρω, άλλα οικιακά ζώα τα οποία μπορεί να έχει ο καθένας, γιατί δεν ζούμε στη φύση τώρα, δεν ζούμε στα χωριά για να βλέπουμε το ζευγάρωμα των ζώων πώς γίνεται αυθόρμητα. Συνήθως, για να πλησιάσω εγώ ένα άτομο, εγώ προτιμώ τον όρο άνθρωπος παρά άτομο. Εντάξει, το χρησιμοποίησα και εγώ όμως παλιά το άτομο, σου το επιτρέπω κύριε.
σε αυτό, συνήθως για να πλησιάσω εγώ ένα άτομο και πριν ακόμα μιλήσω μαζί του, νιώθω μια έλξη προς αυτό και σε απόσταση να είναι. Κάτι σαν κοινή θετική ενέργεια να υπάρχει. Εννοείται. Δεν υπάρχει λόγος. Πρέπει να είσαι ηλίθιος. Πρέπει να είσαι ανόητος. Πρέπει να μην πας καλά να πλησιάζεις κάποιον ή κάποια που δεν γουστάρεις. Εννοείται. Είναι για μένα η αρχή. Για όλους είναι η αρχή. Για όλους είναι η αρχή. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να μπει κάποιος στην αρένα του φλερτ και των ερωτικών σχέσεων αν δεν τραβάει πόνο. Αν δεν έχει συναίσθημα. Αν δεν έχει έλξη. Αν δεν νιώθει ότι γουστάρει να γνωρίσει αυτό το πρόσωπο. Μετά θα ξεκαθαρίσω τι ζητάω και αν υπάρχει συμφωνία, θα δω αν μπορεί να είναι και βιώσιμη η σχέση μέσα από σε δεύτερο χρόνο διαδικασίες. Δηλαδή εσύ μπορεί ήδη να πηδάς αλλού, μπορεί ήδη να έχεις άλλες σχέσεις, μπορεί ήδη να είσαι σε μια πολύ συντροφική κατάσταση. Δεν έχει σημασία αυτό, δεν έχει σημασία αυτό. Αν νιώσεις συναίσθημα για έναν άνθρωπο, μετά από αυτό θα ξεκαθαρίσεις τι ζητάς. Φαντάζομαι θα θέλεις να νιώσει κι άλλο συναίσθημα και μετά να ξεκαθαρίσεις τι ζητάς. Δεν είναι, γιατί όταν νιώσει κι ο άλλος συναίσθημα, όταν κολλήσει ο άλλος μαζί μας και μετά ξεκαθαρίσουμε τι ζητάμε, είναι πιο εύκολο να μας ακολουθήσει. Ενώ προτού την δαγκώσει τη λαμαρίνα, είναι δύσκολο. Ναι, εννοείται. Αυτό ονομάζεται και grooming. Δηλαδή, φυσικά το grooming είναι ένας όρος που χρησιμοποιείται κυρίως για τους παιδεραστές, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για τα θύματα των παιχτών. Ότι πρώτα καλλιεργώ συναισθήματα στον άλλον, ώστε να μου έχει αδυναμία ή να μην μπορεί χωρίς εμένα και τότε λέω και τα θέλω μου. Οπότε, ξεκαθαρίζοντας την κατάσταση όταν ο άλλος είναι ήδη συνδεδεμένος μαζί μου, υπάρχει πολύ μεγάλη περίπτωση να μην φύγει. Και αν υπάρχει συμφωνία, θα δω αν μπορεί να είναι και βιώσιμη σχέση μέσα από σε δεύτερο χρόνο διαδικασίες. Μπλα μπλα, μπλα μπλα, μπλα μπλα, μπλα μπλα. Συγγνώμη. Λες χωρίς να λες κάτι ουσιαστικά. Λες βασικά εμένα με ενδιαφέρει καύλα και αν μετά από την καύλα, αν τυχόν ολοκληρωθεί, το μ' αρέσει ή τέλος πάντων αυτό, μετά θα ξεκαθαρίσω και αν είναι βιώσιμη σχέση και αν και αν και αν. Πολιτικό μου θυμίζεται. Μήπως πρέπει να γίνεται πολιτικός. Μήπως. Σαφώς πρέπει να τονίσω ότι το θέμα είμαι έτοιμος, πρέπει κάποιος να το έχει ξεκαθαρίσει με τον εαυτό του. Με αυτή πρόταση που λέτε τώρα, έρχεται σε πλήρη αντίθεση με την προηγούμενη. Γιατί και εγώ αυτό είπα. Κάποιος πρέπει να είναι ξεκάθαρος εάν είναι έτοιμος. Εσύ λες όμως ότι η αρχή είναι τα συναισθήματα και από εκεί θα έπρεπε να ξεκινήσω. Που εννοείται ότι αν έβλεπες όλα μου τα βίντεο, είχες υπόψη σου τα βιβλία μου, θα ήξερες ότι μιλώ για συναισθήματα. Και μετά θα ξεκαθαρίσω τι ζητάω και αν υπάρχει συμφωνία θα δω αν μπορεί να είναι και βιώσιμη σχέση. Δηλαδή πρέπει να μου αποδείξεις, κοπελάρα μου, ότι είσαι πολύ σπουδαία, είσαι πάρα πολύ wow, εσύ. Εν ολίγης, είναι μια δομημένη έκφραση όλα αυτά, όπως τα είπε η Θέκλα, δηλαδή η ψυχολόγος, κοινής λογικής για λογικούς και όριμους ανθρώπους που ούτως ή άλλως έτσι λειτουργούν. Αν όχι, υπάρχει ανοριμότητα. Μιλάμε γενικόλογα, δηλαδή δεν λες για τον εαυτό σου αν έχεις ανοριμότητα, για τους άλλους. Και θα έπρεπε να αναφερθεί και σε θέματα φοβίας. Δεν το διέκρινα όμως. Έχω μια ολόκληρη playlist με θέματα φοβίας. Και πολλά βίντεο με θέματα φοβία για τις σχέσεις. Και έχω γράψει και ολόκληρο βιβλίο. Το βιβλίο «Και οι άνδρες έχουν ψυχή, και οι άνδρες έχουν ψυχή, δυνάμεις και αδυναμίες του ισχυρού φύλου», που εκτεταμένα στο 10ο κεφάλαιο εκείνου του βιβλίου μιλάω για τις φοβίες, το οποίο εκείνο βιβλίο μπορείτε να το βρείτε δωρεάν στην ιστοσελίδα μου. Τα δύο πρώτα βιβλία που έχω γράψει, «Ανατομία μιας γυναίκας» και το «Και οι άνδρες έχουν ψυχή», υπάρχουν δωρεάν στην ιστοσελίδα μου thekla.petridon.com, στην μπάρα εκδόσεις, στην ύπομ μπάρα ηλεκτρονικές εκδόσεις, το οποίο είναι εκεί στη μορφή που έχουν σταλεί στον εκδότη, δηλαδή έχοντας και κάποια ορθογραφικά και συντακτικά λάθη. Εντάξει. Είναι ένα μεγάλο θέμα η απόγνωση που μπορούμε να ζήσουμε από μια σχέση εκμετάλλευσης ή προδοσίας. Και ειδικά όταν το λέμε έτσι θεωρητικά και στο τρίτο πρόσωπο βγαίνουμε έξω από αυτό. Και δεν θα μπορούσαμε εμείς να είχαμε προκαλέσει απόγνωση ή να έχουμε βιώσει απόγνωση. Και είναι ανασταλτικός παράγοντας αν δεν μπορούμε να το αφήσουμε πίσω για να πάμε μπροστά, ρε φιλενάδα. Αν έχεις βιώσει απόγνωση μέσα από μια σχέση εκμετάλλευσης ή προδοσίας, οφείλεις να το αφήσεις πίσω σου για να πας μπροστά, να τα φτιάξεις με αυτόν τον τύπο ή να του κάτσεις. Οφείλεις. Οφείλεις. Θα σου κάνει καλό.
Ένα άλλο είναι ότι όλοι οι άνθρωποι δεν έχουν τον ίδιο χαρακτήρα και τις ίδιες ευαισθησίες. Αυτό είναι προφανές. Ξεκάθαρο και προφανές. Και από εσάς τον ίδιο, κύριε. Αυτό είναι πολύ σοβαρό θέμα. Αυτό η πλειοψηφία των ψυχολόγων το αγνοεί και θεωρεί ως δεδομένο ότι η μεθοδολογία για ένα θέμα μπορεί να λειτουργήσει το ίδιο σε όλους. Έτσι έχετε καταλάβει από το βίντεό μου. Λάθος, με κεφαλαία, για εμένα προσωπικά. Έχω πολύ καλή σχέση με μια φίλη ψυχολόγο που αν και τελείωσε και έχει πτυχίο, δεν ασχολήθηκε ποτέ. Και αν τη ρωτήσει κάποιος το γιατί δεν ασχολήθηκε, απαντά: τη σπούδασα για να την απορρίψω. Μόλις έχει πέσει η επιστήμη της ψυχολογίας! Έχει πέσει η επιστήμη της ψυχολογίας, έχει πέσει, έχει καταρριφθεί, γιατί αυτός ο γκόμενος έχει μια φίλη η οποία έχει σπουδάσει ψυχολογία και έχει και πτυχίο. Δεν ξέρουμε σίγουρα αν έχει φίλη, δεν ξέρουμε αν αυτή η φίλη έχει πτυχίο αναγνωρισμένο, δεν ξέρουμε αν το έχει τελειώσει το πτυχίο. Αλλά αυτός, γι' αυτό το ισχυρό επιχείρημα, ότι έχει μια φίλη, η οποία, πολύ καλή του φίλη, ψυχολόγο, που αν και τελείωσε και έχει πτυχίο, δεν ασχολήθηκε ποτέ. Και αν τη ρωτήσει κάποιος το γιατί δεν ασχολήθηκε, απαντά: τη σπούδασε για να την απορρίψω. Πρέπει να αλλάξω δουλειά. Πρέπει να αλλάξω δουλειά. Τι είναι αυτή η δουλειά που κάνω? Πώς τολμώ να είμαι ψυχολόγος τη στιγμή που η φίλη αυτού του κυρίου τη σπούδασε για να την απορρίψει? Μήπως πρέπει να γίνω ηθοποιός? Και τελειώνει την απάντησή του με ένα τεράστιο επιχείρημα, το οποίο δεν αφορά καθόλου σε gaslighting. Και υπάρχει ένα αρκετά μεγάλο ρεύμα που δεν παραδέχεται τους ψυχολόγους. Ναι. Υπάρχει ένα τεράστιο ρεύμα που δεν παραδέχεται τους ψυχολόγους. Όλοι οι αδιάγνωστοι δεν παραδέχονται τους ψυχολόγους και γι' αυτό και παραμένουν αδιάγνωστοι. Όλοι όσοι έχουν σοβαρά θέματα στη δομή της προσωπικότητας τους, που τους κάνουν να είναι ενοχλητικοί έως και κακοποιητικοί προς τους άλλους ανθρώπους ή εκμεταλλευτικοί προς τους άλλους ανθρώπους, δεν παραδέχονται τους ψυχολόγους, γιατί δεν τους συμφέρει. Επίσης, αρκετοί θρησκόληπτοι δεν παραδέχονται τους ψυχολόγους, επειδή δεν τους συμφέρει. Επίσης, αρκετοί εγκληματίες δεν παραδέχονται τους ψυχολόγους, επειδή δεν τους συμφέρει. Γιατί οι ψυχολόγοι είναι εναντίον της βίας, είναι εναντίον της κακοποίησης, είναι εναντίον του bullying, είναι εναντίον της διάκρισης προς τη διαφορετικότητα. Οι ψυχολόγοι μας λένε τι είναι υγιές και τι δεν είναι υγιές ψυχικά. Οι ψυχολόγοι μπορούν να μας διαγνώσουν, εάν πάμε στο γραφείο τους να μας εξετάσουν. Δεν σου κάνω διάγνωση τώρα, εγώ σε λέω αδιάγνωστο. Κάτι έχεις σίγουρα, αλλά δεν μπορώ να ξέρω τι έχεις. Είσαι αδιάγνωστος. Και σίγουρα η λογική σου δεν είναι τετράγωνη. Εκτός και αν είναι τετράγωνη η λογική σου, αλλά επίτηδες γράφεις έτσι στην κοπέλα για να τη σαμποτάρεις. Για να την κάνεις να έρθει με τα νερά σου. Βασικά της λες, τι μου στέλνεις αυτά που λέει αυτή η ψυχολόγος? Αυτή η ψυχολόγος μιλάει το ίδιο για όλους. Ότι εφαρμόζουν τα ίδια σε όλους. Μεταξύ, πραγματικά η απάντησή σου είναι η μεγαλύτερη επικύρωση των αληθιών που έλεγε το χθεσινό βίντεο. Το οποίο χθεσινό βίντεο θα βάλω στην περιγραφή αυτού του βίντεο για όσους δεν το είδατε. Α, όταν στείλεις σε έναν τύπο ο οποίος εκδηλώνει ερωτικό ενδιαφέρον ένα τέτοιο βίντεο και δίνει αυτή την απάντηση, στην οποία ξεκινάει πολύ διπλωματικά. Πραγματικά, αν δεν είσαι πολιτικός, να πας στο διπλωματικό σώμα, να σπουδάσεις δικηγορία και να την εξασκήσεις, όχι σαν τη φίλη σου, την ψυχολόγο, την εξασκήσεις, γιατί χάνεται ένα μεγάλο ταλέντο. Ξεκινάς και λες, μου άρεσε πολύ. Η πρώτη πρόταση είναι, μου άρεσε πολύ. Και η τελευταία πρόταση της απάντησής του είναι, και υπάρχει ένα αρκετά μεγάλο ρεύμα που δεν παραδέχεται τους ψυχολόγους. Από την πόλη έρχομαι και στην κορφή κανέλα. Από το μου άρεσε πολύ στο καταρρύπτω πλήρως την ψυχολογία, ένα χάσμα. Ρώτησα τη φίλη, μου επιτρέπεις να κάνω ανώνυμα πάντα βίντεο πάνω στην απάντησή του? Βεβαίως, μου λέει, να μάθουμε να διακρίνουμε τους και καλυμμένους αδιάγνωστους. Γενικά έχω πολύ μπερδεμένη εικόνα για αυτόν τον άνθρωπο. Δεν έχει ξεκάθαρες σκέψεις. Άντε! Αφού είναι ξεκάθαρος. Του άρεσε πάρα πολύ το βίντεο, αλλά η ψυχολογία δεν είναι αναγνωρισμένη επιστήμη. Τέλος πάντων, υπάρχει ένα μεγάλο ρεύμα ανθρώπων που δεν την παραδέχονται. Η φίλη του, η πολύ καλή του φίλη που έχει πτυχίο ψυχολογίας, τη σπούδασε για να την απορρίψει. Μου βγάζει κόμπλεξ και ανασφάλειες. Α, εγώ δεν ξέρω αν έχει κόμπλεξ και ανασφάλειες ο άνθρωπος. Πραγματικά δεν μπορώ να γνωρίζω, δεν τον έχω δει. Εσύ που το έχεις συνομιλήσει μαζί του, ξέρεις αν έχει κόμπλεξ. Ξέρεις αν σου βγάζει κόμπλεξ και ανασφάλειες. Ας πούμε λίγο τσάι της παρηγοριάς. Γιατί η επιστήμη μας έχει καταρριφθεί.
ενός λεπτού σιγή για την επιστήμη της ψυχολογίας, η οποία είχε καταρριφθεί επειδή πολύ καλή φίλη αυτού του κυρίου σπούδαζε ψυχολογία για την απορρίψη. Δικαίωμά του, λέει η φίλη, αλλά δεν πρόκειται να μπλέκω μαζί του. Ουδέν σχόλιο. Απολαμβάνω ιδιαίτερα τα βίντεό σου. Πάντα ήθελα να αποκρυπτογραφήσω την ανθρώπινη συμπεριφορά για να προστατεύσω την ψυχική μου υγεία. Καλή δύναμη, σε σένα καλή δύναμη που φλερτάζεις με αυτόν τον κύριο. Οι απαντήσεις που έδωσε αυτός ο κύριος σε αυτή την κυρία όταν του έστειλε το βίντεο να το δει, έρχονται και επικυρώνουν τις αλήθειες του βίντεο, του χθεσινού. Κάποιος ο οποίος δεν είναι ξεκάθαρος, κάποιος ο οποίος δεν είναι σε θέση να δημιουργήσει μια σχέση, θα απαντήσει αόριστα, γενικόλογα, θα υπεκφύγει την απάντηση της ουσιαστικής ερώτησης, θα προσπαθήσει να μειώσει την ερώτηση, να αμφισβητήσει την ερώτηση και στην ουσία να ξεφύγει από το ζήτημα. Φαντάζομαι ότι η φίλη σου έστειλε αυτό το βίντεο για να σου πει: «Να, η ψυχολόγος που παρακολουθώ και είμαι στο κανάλι, στο κανάλι της και τη ξέρω, τι οι περισσότεροι άνθρωποι που βρίσκονται στο κανάλι μας έχουμε δημιουργήσει μεταξύ μας, οι περισσότεροι άνθρωποι είμαστε εδώ, μια αγαπητική διαδικτυακή κοινότητα στην οποία μοιραζόμαστε απόψεις, σκέψεις και δίνουμε και έμφαση στη διαφορετικότητα του κάθε ανθρώπου και στα συναισθήματα του και δεν είμαστε άκαμπτοι και θεωρούμε ότι όλα ισχύουν για όλους και δεν είμαστε ούτε θεοί, ούτε παπάδες, ούτε νομοθέτες, ούτε δικαστές. Άνθρωποι είμαστε, οι οποίοι προσπαθούμε να καταλάβουμε την ανθρώπινη φύση και τις ανθρώπινες σχέσεις και προσπαθούμε να προφυλάξουμε εαυτούς και αλλήλους από κακοτοπιές που θα μπορούσαμε να αποφύγουμε». Εκδήλωσες ερωτικό ενδιαφέρον για αυτή τη γυναίκα. Η γυναίκα αυτή σου στέλνει αυτό το βίντεο. Αν εσύ γουστάρεις αυτή τη γυναίκα, εφόσον εκδήλωσες ερωτικό ενδιαφέρον για αυτή, και αν εσύ είσαι ελεύθερος, παντελώς ελεύθερος, και είσαι σε θέση να κάνεις σχέση, με βάση όσο είπα και χθες στο βίντεο, θα μπορούσες να απαντήσεις, αν είσαι ελεύθερος, ναι, είμαι σε θέση να κάνω σχέση και όπως είπε και η Θέκλα στο βίντεο, γνωριζόμαστε και βλέπουμε. Αν με θες και εσύ να κάνουμε σχέση, άμα γνωριστούμε καλύτερα και αν σε θέλω και εγώ να κάνουμε σχέση, εσένα ειδικά. Όλες αυτές οι υποκφυγές όμως ως προς τι? Μήπως για να την πείσεις ότι πρέπει να σε γνωρίσει καλύτερα δια του φίκι-φίκι, ότι θα έπρεπε να έχει και ερωτική επαφή μαζί σου ίσως για να σε γνωρίσει καλύτερα και μετά να της εκφράσεις τις απόψεις σου και αν τα βρείτε και αν ταιριάξει και αν αυτό θα κάνουμε σχέση και δεν θα έχεις και παράπονο γιατί μου ξεκάθαρος από την αρχή. Θες να είσαι ξεκάθαρος, Λεβεντή, μαγκάς, κοτσονατός? Πες, σε γουστάρω. Θέλω να σε επιδείξω. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Αν γουστάρεις κι εσύ, ας το απολαύσω. Μπορείς να το κάνεις αυτό. Για να ξέρει και η κοπέλα που είναι απέναντί σου ότι αυτά μπορείς να δώσεις. Αυτά νιώθεις και αυτά μπορείς να δώσεις. Για τα οποία δεν θα σε κατηγορήσει κανείς. Κανείς δεν θα σε κατηγορήσει αν εσύ δεν είσαι σε θέση να κάνεις σχέση. Αν είδες το χθεσινό βίντεο που λες ότι το είδες, σε πιστεύω ότι το είδες, θα είδες ότι εγώ ίδια προσωπικά είπα ότι εγώ δεν είμαι σε θέση να κάνω σχέση σε αυτή την περίοδο στη ζωή μου. Το παραδέχτηκα. Δεν είμαι σε θέση να κάνω σχέση. Δεν είμαι σε θέση να κάνω τρέλες. Είπα δεν είμαι σε θέση να κάνω σχέση. Δική μου υπόθεση αν επιλέγω να κάνω τρέλες ή όχι. Αλλά ξέρω ότι δεν είμαι σε θέση να κάνω σχέση. Γι' αυτό το λόγο δεν θα αφήσω κανένα ή καμίαν ή δεν ξέρω οποιονδήποτε άνθρωπο στη ζωή μου να θεωρήσει ότι είμαι σε θέση να κάνω σχέση ενώ δεν είμαι. Έντιμα πράγματα. Ξεκάθαρα. Τίμια. Τιμημένα. Δεν είναι ντροπή να μην είσαι σε θέση να κάνεις σχέση. Δεν είσαι υποχρεωμένος να είσαι σε θέση να κάνεις σχέση. Όμως είναι ντροπή να αποφεύγεις να απαντήσεις το αν είσαι σε θέση να κάνεις σχέση προκειμένου να μην χάσεις το κοκό. Προκειμένου να μην χάσεις την ευκαιρία να περάσεις ωραία και βλέπουμε. Δικαιούσε να περάσεις ωραία. Θα σε ενημερώσω ότι υπάρχουν εκατομμύρια άνθρωποι εκεί έξω οι οποίοι επίσης δεν είναι σε θέση να κάνουν σχέση και επίσης γουστάρουν να περάσουν ωραία. Πέρασε ωραία με αυτούς. Γιατί να περάσεις ωραία με κάποιον ο οποίος θέλει να κάνει σχέση. Που δικαιούται επίσης να θέλει να κάνει σχέση. Ξέρεις, όπως εσύ δικαιούσε να μην θέλεις να κάνει σχέση, έτσι και ο άλλος δικαιούται να θέλει να κάνει σχέση.
Δικαιούμαστε όλοι. Παρόλο που θεωρήσω ότι οι ψυχολόγοι είναι μονομερείς και δεν βλέπουν όλες τις απόψεις, εγώ βλέπω όλες τις απόψεις. Σου δίνω κάθε δικαίωμα να μην είσαι σε θέση, να μην γουστάρεις να κάνεις σχέση. Δικαιούσε. Όπως επίσης δίνω κάθε δικαίωμα στη γυναίκα με την οποία φλερτάρεις, προς την οποία έχεις εκδηλώσει ερωτικό ενδιαφέρον, να θέλει να κάνεις σχέση. Άρα, ξεκάθαρα πράγματα. Τι γουστάρεις, τι σκολάς, τι φλερτάρεις. Αυτή σε ρωτάει, εγώ είμαι σε θέση να κάνω σχέση, εσύ είσαι σε θέση να κάνεις σχέση. Απάντηση, όχι, δεν είμαι σε θέση να κάνω σχέση, αλλά σε γουστάρω. Και είναι δική της ευθύνη μετά, αν αποφασίσει να προχωρήσει, ενώ γνωρίζει ότι δεν είσαι σε θέση να κάνεις σχέση. Και εγώ θα το πω και σε αυτήν τη φίλη που μου στείλε το mail και σε πολλές άλλες φίλες, ότι είναι λανθασμένη η πεποίθηση ότι ξεκινάμε από το σεξ και μετά φτάνουμε στον έρωτα. Ότι δηλαδή άμα ξεκινήσουμε να κάνουμε σεξ με έναν άνδρα, μετά αυτός ο άνδρας μπορεί να μας γουσταρίσει και να μας θέλει και να προχωρήσουμε και να πάμε. Μου στείλε χθες η Φάνη στο mail μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία στο TEDx, αμερικάνικη, η οποία μιλάει για τους νευροδιαβιβαστές που έχουν παρατηρηθεί, για τα ποσοστά νευροδιαβιβαστών που έχουν παρατηρηθεί στους άνδρες και στις γυναίκες που είναι ελεύθεροι, είναι σε σχέση στην οποία έχουν δέσμευση, είναι παντρεμένοι. Και λέει ότι παρατηρείται, στις γυναίκες λέει, ότι παρατηρείται ότι η αύξηση της οκυτοκίνης, η οποία είναι μια ορμόνη νευροδιαβιβαστής, ο οποίος έρχεται μετά από την ερωτική ολοκλήρωση, ότι είτε είναι παντρεμένη η γυναίκα, είτε είναι ελεύθερη, είτε είναι δεσμευμένη, είτε είναι ελεύθερη, η αύξηση της οκυτοκίνης την κάνει να συνδέεται με τον ερωτικό της σύντροφο. Άρα μια γυναίκα που κάνει σεξ με έναν άνδρα, είναι πολύ πιθανόν να κολλήσει μαζί του. Ενώ λέει ένας άνδρας, ο οποίος είναι ελεύθερος και κάνει σεξ με μια γυναίκα, έχει τόσο ψηλά ποσοστά τεστοστερόνης, τα οποία μπλοκάρουν την οκυτοκίνη. Και έχει παρατηρηθεί σε κάποια μελέτη που αναφέρεται σε εκείνο το βίντεο, έχει παρατηρηθεί, είναι αγγλόφωνο το βίντεο, γι' αυτό δεν σας βάζω την περιγραφή, έχει παρατηρηθεί, λέει, ότι οι δεσμευμένοι άνδρες και οι παντρεμένοι άνδρες, δηλαδή και αυτοί που είναι σε σχέση και αυτοί που είναι παντρεμένοι, έχουν χαμηλότερα ποσοστά τεστοστερόνης στο αίμα τους από ότι οι ελεύθεροι άνδρες. Και επίσης έχουν και πιο ψηλά ποσοστά βαζοπρεσίνης, μιας άλλης ορμόνης, το οποίο δείχνει επιστημονικά ότι ο άνδρας για να κολλήσει ερωτικά με μια γυναίκα πρέπει πρώτα να το έχει πάρει απόφαση. Δεν είναι με το σεξ που κολλάει ο άνδρας με μια γυναίκα. Μια γυναίκα μπορεί να κολλήσει με το σεξ με τον άνδρα, ένας άνδρας δεν μπορεί να κολλήσει με το σεξ με μια γυναίκα. Έτσι έλεγε αυτό το βίντεο που μου στείλε η Φάνη. Εγώ δεν είμαι νευροψυχολόγος. Δεν είμαι νευρολόγος, δεν είναι η ειδικότητα. Απλώς σας αναφέρω το ρεζουμέ του βίντεο που μου στείλε η Φάνη χθες, χωρίς να γνωρίζω και να είναι η ειδικότητα. Λοιπόν, αυτά. Θέλω να απολογηθώ από τον φίλο αν τον ενόχλησαν τα σχόλιά μου. Δεν με γνωρίζεις καλά, είναι το δεύτερο μου βίντεο που βλέπεις, γιατί φαντάζομαι θα το δεις. Κάνω χιούμορ, κάνω σαρκασμό και κάνω και αυτό σαρκασμό πολλές φορές, αλλά πάντοτε ανώνυμα. Οπότε μην ανησυχείς, δεν θα σου χαλάσουμε το όνομά σου στην πιάτσα. Αυτό μπορείς να το κάνεις και μόνος σου, άμα θες. Φιλιά.